σχόλιο για την νίκη σήμερα, μεγάλη εμφάνιση και από σένα. Εντάξει, ήταν μια νίκη που χρειαζόμασταν. Χάσαμε κάποια παιχνίδια στον Όμιλο στον Πόντο. Ήμασταν λίγο άτυποι, ήμασταν λίγο κακοί στα τελευταία 5 λεπτά κάθε παιχνιδιού. Και πιστεύω πως αυτή η νίκη θα μας δώσει κίνητρο ώστε να κερδίσουμε και το αυριανό παιχνίδι και να παραμείνουμε στην κατηγορία. Τι έφτιαξε στα προηγούμενα παιχνίδια και η ομάδα στην πρώτη φάση και η ομάδα από εκεί που έδειχνε ότι μπορούσε να πάρει την νίκη, εν τέλει σκόντασε και... Δεν ήμασταν πολύ συγκεντρωμένοι στα τελευταία λεπτά του παιχνιδιού, όπως είπα και πριν. Χάσαμε τη Γαλλία στο τελευταίο λεπτό, τη Ρωσία στο τελευταίο 5, τη Πολωνία στο τελευταίο λεπτό. Δηλαδή κάναμε κάποιες κακές ήττες που στο τέλος φαινόταν ότι παραδεινόμασταν. Ήρθαμε εδώ, χάσαμε και χθες πάλι στο τελευταίο λεπτό, οπότε σήμερα χρειαζόμασταν πολύ την νίκη. Αύριο είναι ένας τελικός για μας ώστε να εξασφαλίσουμε πιο νωρίς την παραμονή μας. Μήπως αυτές τις ομάδες δεν της αξίζει να παλεύει για στις 13 μέχρι 20? Πιστεύω ότι αυτές τις ομάδες φυσικά και δεν της αξίζει να παλεύει για αυτές τις θέσεις. Εμάς στόχο ήταν να μπούμε στην πρώτη δεκάδα, όμως δεν τα καταφέραμε, τώρα άλλαξε ο στόχος. Εμείς φταίμε βέβαια που δεν φτάσαμε στην πρώτη δεκάδα, οπότε θα παλέψουμε για τις οδηγίες. Όσον αφορά εσένα, 30 πόντοι σήμερα, 11 rebound, 6 assist, 7 κερδισμένα foul. Καφέ φτιάχνεις. Μόνο αυτό δεν έκανες σήμερα. Εντάξει, προσπαθώ πάντα να δω το καλύτερο αυτό για την ομάδα μου και ειδικά μετά την χθεσινή μου εμφάνιση που ήταν κακή. Είπα στον εαυτό μου, πίστευα και στους δικούς μου ανθρώπους ότι θα παίξει σήμερα στο 100%. Προσπάθησα να βοηθήσω την ομάδα μου και πιστεύω ότι τα καταφέραμε όλοι μαζί και αύριο θα είμαστε έτοιμοι για το δικό μας τελικό. Σχετικά με το μέλλον σου πάντως ακούγεται και πολλά σενάρια. Αυτά σε επηρεάζουν καθόλου? Δεν με απασχολούν, εγώ είμαι παίκτης του Άρη, εγώ συμφωνώ με τον Άρη, θέλω να ακολουθήσω τον Άρη. Όταν μιλήσω με αυτούς τους ανθρώπους, μετά θα δούμε τι θα γίνει. Στόχοι σου για το μέλλον, από εδώ και πέρα, γενικότερα? Να είμαι υγιής και θέλω να πω και καλή επιτυχία στην Ελλάδα με τον φίλο μου τον Ελευθέρη που σήμερα έχουμε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Να είναι και αυτός δυνατός και να καταφέρουμε αυτό το δικό του στόχο παρά τα προβλήματα. Μόνο αυτό, μόνο υγεία.